Ένα εργοσταθμός για το ελληνικό σύστημα μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας από τα πιο σύνθετα και απαιτητικά, με τεχνολογίες αιχμής πρωτοποριακές για τα ελληνικά και ευρωπαϊκά δεδομένα, είναι σε πλήρη εξέλιξη. Η ηλεκτρική διασύνδεση Κρήτης Αττικής ανοίγει το δρόμο για πράσινη ενέργεια και επιτέλους για επάρκεια ηλεκτρικού ρεύματος στο νησί. Ήδη ολοκληρώθηκε η προσεγιάλωση στην Πάχη Μεγάρων του πρώτου τμήματος του ηλεκτρικού καλωδίου που θα συνδέσει την Κρήτη με την Αττική. Είναι ένα σημαντικό ορόσημο για τον ΑΔΜΙΕ που αντιπροσωπεύει ένα όραμα δεκαετιών και για την Αριάδνη, θυγατρική του ΑΔΜΙΕ που υλοποιεί αυτό το έργο. Το πρώτο αυτό τμήμα του καλωδίου που ποντίστηκε μεταξύ Μήλου και Πάχης έχει μήκος 170 χιλιόμετρων και βάρος 6.500 τόνων. Είναι συνεχούς ρεύματος υπέρυψηλης τάσης 500 κιλοβάτ. Και το πλοίο που πόντισε το καλώδιο ταξίδευε με ταχύτητα λιγότερο από ένα μίλι την ώρα. Στη συνέχεια το καλώδιο θα διανύσει 32 χιλιόμετρα μέχρι τον Ασπρόπυργο, όπου θα κατασκευαστεί ειδικό σταθμός μετατροπής του ρεύματος από συνεχές σε εναλλασσόμενο. Σε περίπου 14 μήνες οι συνεργάτες μας θα έχουν ολοκληρώσει την κατασκευή του υπόλοιπου καλωδίου που θα συνδεθεί με θαλάσσιο σύνδεσμο στα νυχτά της Μήλου και θα συνεχίσει την πορεία του προς την Κρήτη. Τα τεχνικά χαρακτηριστικά της λεγόμενης μεγάλης διασύνδεσης, το κόστος κατασκευής και οι χειρισμοί υψηλής ακρίβειας την καθιστούν ως τη μεγαλύτερη ενεργειακή υποδομή της χώρας. Από τον περασμένο Μάιο καταγράφονται και τα πρώτα ωφέλη από την μικρή διασύνδεση Κρήτης Πελοποννήσου. Σκεπτόμουν πολύ έντονα τα τελευταία χρόνια να μπω στην διαδικασία της γεννητρίας, το οποίο το κόστος είναι πολύ μεγάλο. Αυτό λοιπόν με απάλλαξε με το καλώδιο. Φέτος δεν είχαμε διακοπές, το παρατηρήσαμε και εμείς και όλοι οι συνάδελφοι, μάλιστα το είχαμε αναφέρει σε ένα διδάξιμο του Συμβουλίου Εστίασης Ρεθύμνου και η αλήθεια είναι ότι είχαμε εκπλαγεί ευχάριστα. Ήδη το νησί μας είναι ένα μη διπογόνο νησί και αυτό είναι εξίσου πολύ σημαντικό. Με τη λειτουργία της μικρής διασύνδεσης, η Κρήτη τοποθετείται για πρώτη φορά στον χάρτη του χερσαίου συστήματος μεταφοράς.